Είμαστε εδώ με τον κύριο Κυριάκο Βελόπουλο, τον πρόεδρο της Ελληνικής Λύσης. Δεν θα χρησιμοποιήσω το κλισέ, την έκπληξη των εκλογών. Πόσες φορές το έχετε ακούσει σε αυτόν τον λιγότερο από ένα μήνα? Πάρα πολλές. Από αυτούς που δεν ήξεραν πώς δουλεύαμε εμείς όμως. Που δεν βλέπαν δηλαδή τι κάναμε. Εμείς επειδή δουλεύαμε αρκετά καλά και οργανωμένα, ξέραμε ότι θα πάει καλά. Όπως και τώρα, επειδή είμαστε πάλι πολύ οργανωμένοι, θα πάει πάλι πολύ καλά. Κάποιοι φοβούνται. Να σας πω, δεν το λένε νομίζω με διάθεση σκοπτική, δηλαδή να πούν να ότι πω αλλιώς. Πέτυχε το αναπάντεχο Βελόπουλο. Όχι, θα το πω αλλιώς. Με τόσο πόλεμο που μου κάνει η Νέα Δημοκρατία, πετυχαίνει δύο πράγματα. Πρώτον, συσπηρώνει τους δικούς μας. Και δεύτερον, αντιλαμβάνεται όλος ο κόσμος ότι το πρόβλημα το έχει η Νέα Δημοκρατία και όχι εμείς. Ξέρει δηλαδή κάτι παραπάνω από τις κυλιόμενες δημοσκοπήσεις που έχει η Νέα Δημοκρατία. Έχω κι εγώ. Ξέρω πώς γίνονται δημοσκοπήσεις. Αλλά δεν περίμενα ειλικρινά ένα τέτοιο κόμμα να παίζει τόσο βρώμικα. Γιατί θεωρώ ότι είναι. Πρέπει να έχεις την πολιτική και την ηθική. Ο Αριστοτέλης έλεγε ότι πολιτική χωρίς ηθική δεν υπάρχει. Δυστυχώς, σήμερα όπως συμπεριφέρεται ο Μητσοτάκης, αποδεικνύει ότι είναι οικογενειακό το θέμα. Της ελλείψεως ηθικής στην πολιτική. Παίζει πολύ βρώμικα. Μέσω των site που διαθέτει, μέσω των τρόλ στα Twitter, λένε ένα σωρό ψέματα. Δεν μπορώ να φανταστείτε ότι. Ενώ έχω λευκό ποινικό μητρό, παραδείγματος χάρη, και έχω βγάλει όλους τα ψηφοδέλτια, γιατί είχαμε 1000 υποψηφίους και βγάλαμε 600 άτομα, γιατί έπαιρναν 400 όλοι και όλοι, και βγάλαμε όσους είχαν ακόμη και κοκ στα ποινικά τους μητρώα, βγαίνουν και λένε ένα σωρό ανόησης. Δηλαδή, φτάνω σε ένα σημείο και αναρωτιέμαι, ρε παιδί μου, τέτοιος πανικός. Τι, ότι έχετε συμπεριλάβει και εγκληματίες, ας πούμε. Για μένα λένε ότι έχω, ποινικό μητρό, ναι, που έχω κατέβει δύο φορές εκλογές, που σημαίνει ότι δεν μπορεί να έχει ποινικό μητρό λερωμένο. Το ότι ξανακαταβαίνω τώρα από τον αεροπάγο έχω περάσει. Άρα, σου λέω ότι είναι τρεις ο πανικός τους που με έχει εξοργήσει ως ένα βαθμό. Γιατί δεν μπορεί να θέτει θέμα η Νέα Δημοκρατία στο ΕΣΟΥΡΟΥ, στη διακομματική για την ακρίβεια, να μην συμμετέχει η Ελληνική Λύση. Δεν μπορεί να βγαίνει ο Μητσοτάκης, και να το πω, γιατί ξέρω ότι έχει μια αστική ευγένεια ιδιαίτερα έντονη, να βγαίνει στη διακομματική και να αποκαλεί εμάς ακραίους ή ναζιστές κτλ. Μαζί με τη Χρυσή Αυγή, όταν ο ίδιος τοποθετεί πρώτον στο επικρατείας, μπορεί να το σέβομαι επιστημονικά, αλλά δεν σέβομαι το ότι έχει κάνει η οικογένειά του στην πατρίδα μου. Τον κύριο Πικραμένο, του οποίου ο πατέρας ήταν του Γκέμπελ συνεργάτης. Και δεν ζήτησε ποτέ συγγνώμη ο κύριος Πικραμένος για το τι έκανε ο πατέρας του με τους Ναζί. Θέλω να σου πω δηλαδή ότι δεν μπορείς να βάζεις έναν υποψήφιο ο οποίος ο μπαμπάς του ήταν ναζιστής ή είχε σχέση με τους Ναζί και να αποκαλύψει τους άλλους ακροδεξιούς και φασίστες. Μπορεί να είναι ο καλύτερος άνθρωπος του κόσμου ο κύριος Πικραμένος, αλλά έπρεπε να ζητήσει συγγνώμη για αυτά που έκανε ο πατέρας του στην Ελλάδα. Ήταν συνεργάτης των Γερμανών. Αυτούς τοποθετεί ο κύριος Μητσοτάκης και αποκαλεί εμάς ακραίους. Ο Χριστός και η Παναγία δηλαδή. Ο κύριος Πικραμένος, όπως ως δικαστής, είχε πει ότι είναι συνταγματικό ότι ήθελε τον Δέλταν Ιταφ στην Ελλάδα. Όλα αυτά δείχνουν τι. Ότι δεν περίμενα ο πανικός της Νέας Δημοκρατίας για αυτοδυναμία να γίνει κακός σύμβουλος επικοινωνιακός. Να σας πω, δεν κάνετε θετική ανάγνωση σε όλο αυτό. Μα δηλαδή, το έκανε στην αρχή. Μας φοβούνται. Όταν ένα κόμμα που πηγαίνει όχι απλώς για την νίκη, πηγαίνει και για αυτοδυναμία ενδεχομένως. Τα βάζει με ένα κόμμα που κατέγραψε λίγο πάνω από το 4%. 4,2. Τότε δεν είναι. Ξέρεις τι φοβούνται. Και τιμητικό σε έναν βαθμό. Να σου πω ότι φοβούνται. Δεν φοβούνται τώρα. Το ξέρουν ότι θα μπούμε στη Βουλή. Φοβούνται την επόμενη μέρα. Η Νέα Δημοκρατία δεν έχει σχέδιο, δεν έχει πρόγραμμα. Εγώ τους έχω μελετήσει πάρα πολύ καλά, γιατί είναι η δουλειά μου δημοσιογραφικά να ενδοσκοπώ στις ατέλειες που μπορεί να έχει κάποιος. Οι ατέλειες, αν θέλεις, της Νέας Δημοκρατίας είναι ότι δεν έχει πρόγραμμα, δεν έχει σχέδιο. Έχει μια θεωρητική κατάθεση, αν θέλεις, προγράμματος περί αναπτύξεως. Αλλά περί πράσινου φως από τις Βρυξέλλες ή από τους δανειστές για το αν θα κάνει κάποια πράγματα, δεν έχει όμως συγκροτημένο σχεδιασμό για το πώς μπορεί να αναπτυχθεί η χώρα μας. Και μπορώ να δώσω άπειρα παραδείγματα, ξέρεις, για το πώς μπορεί να το κάνουμε αυτό. Επειδή λοιπόν εντόπισα που είναι το πρόβλημα της Νέας Δημοκρατίας, αν μπούμε στη Βουλή, σε 5-6 μήνες που θα παραπέει η Νέα Δημοκρατία, ο φόβος του Μητσοτάκη είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι θα έρχονται σε εμάς. Αλλά εγώ του υποσχέθηκα κάτι και το έκανα πράξη. Ενώ μου τηλεφώνησαν 52 κομμένοι στα ψηφοδέλτια της Νέας Δημοκρατίας και καλοί άνθρωποι περισσότεροι, αρνήθηκα σε όλους. Δεν πήρα κανέναν από τους κομμένους της Νέας Δημοκρατίας, γιατί είμαι έντιμος. Θα μπορούσα να γεμίσω με 52 υποψηφίους σε όλη την Ελλάδα, ισχυρές προσωπικότητες που μπορούν να συμφωνούν και σταυρούς. Και είπα όχι, γιατί θέλω να παίξω έντιμα στον πολιτικό στίβο. Κάτι που δεν έκανε η Νέα Δημοκρατία. Έψαχνα συγγενή μου επί 7-8 μήνες και πήγε και έβαλε ένα συγγενή μου στο ψηφοδέλτιο, γιατί έχει το όνομα Βελόπουλος. Για να καταλάβεις τώρα που βρισκόμαστε. Ποια είναι η ποιοτική διαφορά των δύο φορέων και των δύο αρχηγών. Γιατί οι αρχηγοί καθορίζουν και τη στάση των υπολείπων, στελεχών του κόμματος, μελών, βουλευτών και δεν ξέρω τι άλλο. Επίσης θέλω να σου πω κάτι που μου προκαλεί ιδιαίτερη έτσι, αλγινή εντύπωση. Δεν μπορεί η Νέα Δημοκρατία, που είναι αυτοδύναμη, το παραλαμβάνω και φαίνεται γιατί μην κοροϊδευόμαστε, οι άλλοι είναι πεθαμένες κι αλλιώς και ο ημιθανής φαίνεται ότι είναι ζωντανός. Ένα τέτοιο κόμμα ισχυρό, με τέτοιες καταβολές, να μην έχει πρόγραμμα. Δεν γίνεται, δηλαδή.
Η Νέα Δημοκρατία λέει ότι ειδικά ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ξεπατικώσει το δικό της πρόγραμμα. Είναι ίδιο ακριβώς το πρόγραμμα, δεν κατάλαβες. Είναι διαχειριστές των εντολών των δανειστών. Δεν έχουν πρόγραμμα. Πρόγραμμα μας έρχεται. Στημένο, κομμένο, ραμμένο. Κάνουμε rewriting, να το πούμε στη δική μας γλώσσα. Αγαπητέ μου, τον πατέρα μου που είναι αγρότης θα το βάλεις στο Υπουργείο Οικονομικών και λέει: θέλω 10 ευρώ έσοδα και έχω 5 έξοδα. Ή το αντίστροφο. Έχω 10 έξοδα, 5 έσοδα. Πρέπει να βρω 5 ευρώ. Τι κάνουν αυτοί, κόβουν μισθούς και συντάξεις. Από τις δαπάνες δηλαδή. Αυτό δεν είναι οικονομική πολιτική. Αυτό δεν σημαίνει ότι προσπαθείς να βοηθήσεις την οικονομία σου. Ωστόσο, ένα παράδειγμα, γιατί θέλω να μιλάω με νούμερα για παραδείγματα. Την Ολλανδία την έχεις επισκεφτεί, φαντάζομαι, όπως οι περισσότεροι. Λοιπόν, η Ολλανδία είναι λίγο μεγαλύτερη από την Πελοπόννησο, μια μισή φορά μεγαλύτερη. Ξέρεις τι εξαγωγές κάνει, το νούμερο. 416 δισεκατομμύρια ευρώ εξαγωγές. Όχι, ξέρω και τι εισόδημα έχει ο πρωτογενής τομέας. Τι στρεματική απόδοση έχει. 2.000 που... περίπου το στρέμμα. Κέρδος. Όχι, η απόδοση έχει την συνάρτηση και του εναξόδων. Σου λέει κέρδος, ναι, 1.970 ναι, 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 ναι. ευρώ. Άκουσε όμως για να καταλάβεις το ποια είναι διαφορά. Από πού τα βγάζει τα χρήματα αυτά η Ολλανδία. Το 50% των εσόδων του είναι από δύο παράγοντες. Είναι ο πρώτος που ψεσεί 116 δισεκατομμύρια ευρώ η αγροτοβιομηχανική παραγωγή και τα ναυπηγεία. Κλείσαμε τα ναυπηγεία μας, αγαπητέ μου φίλε. Ακόμη και στο Βόλο που κατάγεσαι εσύ. Κάποτε είχαμε ναυπηγεία. Ναυπηγούσαμε μέσα στο μικρά καράβια. Έτσι, μικρά... έτσι, ναι. Είχαμε σε όλη την Ελλάδα. Ήμασταν 10.000 χρόνια. Ήμασταν ναυτικός λαός. Γυρίσαμε όλη τη Μεσόγειο, βγήκαμε στον Ατλαντικό, πήγαμε στην Αγγλία, στην αρχαιότητα. Και ήταν τα ναυπηγεία που μας κρατούσαν ζωντανούς. Και επειδή, για να καταλάβει, σημαίνει Γερμανία τώρα, επειδή ήθελαν οι Ολλανδοί ναυπηγοί να ναυπηγούν τα δικά μας πολεμικά σκάφη της ΜΕΚΟ ή οι Γερμανοί τα υποβρύχια, έπρεπε να κλείσω εγώ τα δικά μου ναυπηγεία. Αυτό δεν είναι αλλαγή, ούτε εταιρική σχέση. Όταν λοιπόν 200 δισεκατομμύρια ευρώ έχει εξαγωγές η Ολλανδία από αγροτοβιομηχανία, δεν μιλάω για την οντροφία, μόνο για αγροτοβιομηχανία μιλάω, και από τα ναυπηγεία, φωνάζει το πρόβλημα, πώς θα το λύσεις. Στο λέει, να, έλα εδώ. Μόνο αν παράγεις 45 δις ή 50 δις αγροτοβιομηχανικά προϊόντα, το έχεις 15. Η Ελλάδα που είναι 8 φορές μεγαλύτερη 9 από την Ολλανδία, έχει 15 δις παραγωγή αγροτοβιομηχανική. Αν το κάνεις 40-45 δις το χρόνο αυτό, αγαπητέ μου συνάδελφε, ξέρεις σημαίνει ότι έχεις άλλα 30-35 δις στο ΑΕΠ σου. Μόνο ΦΠΑ σου, αν υπολογίσεις 20, είναι 4-5 δις. 5 δις να μοιράσω λεφτά έχω στο συνταξιούχο, στο μισθωτό, να βρω δουλειές. Αυτά είναι τα αυτονόητα. Δεν τα ξέρουν όμως. Ένα παιδί το οποίο ο μισθωτάκης συμπαθεί κατά τα άλλα, κάνει φορά χαιρετάκια τις κούκλες από συνήθεια. Το συμπαθώ, τον εκτιμώ, δεν είναι. Τον είχα στη Βουλή 5,5 χρόνια δίπλα μου, να ξέρεις. Και θυμάμαι ότι ερχόταν. Ελλάδα τώρα, αφού δεν θέλετε να τα λέτε. Όχι, εγώ θα είμαι ειλικρινής. Εγώ ήμουν στο κοινοβούλιο, αδερφέ, 12 ώρες την ημέρα. Ξημεροβραδιάζομαι και ο Άδωνης τότε, για μην κοροϊδευόμαστε. Και ο Ροντούλης από τη Θεσσαλία, ο δικός σας. 12 ώρα. Ο Μαρκάκης, ο Παύλος, 12 ώρα καθόμασταν εκεί. Με ένα τόσο καθόμασταν για να κάτσουμε να είμαστε 12 ώρες. Εγώ ήταν το 10 το απόγευμα. 10 λεπτά καθόταν δίπλα μας, δίπλα μου καθόταν πάντα. Έκανε κάτι καραβάκια, ζωγράφιζε κάτι συννεφάκια. Υπέγραφε ότι ήρθε και έφευγε και έπαιρνε το μισθό του. Αυτή είναι η διαφορά μας. Ας ψάξουν οι δημοσιογράφοι πόσες ερωτήσεις έχει κάνει ο κ. Μητσοτάκης και πόσες ομιλίες όταν ήταν βουλευτής. Καμία. Το αντιλαμβάνεσαι αυτό. Καμία. Αυτό και μόνο δείχνει κάτι. Ότι ο άνθρωπος αυτός δεν έχει μάθει να δουλεύει. Δεν έχω. Και Νικολόπουλος να έχονταν και Σταυρόπουλος και Βελόπουλος. Τα ίδια θα έλεγα. Δεν με ενδιαφέρει ο Μητσοτάκης. Οποιοδήποτε. Εγώ θέλω ο ηγέτης μου να έχει δουλέψει, να έχει εργαστεί. Να παράγει ο ίδιος κάποια πράγματα. Σου λέω πράγματα που τα έβλεπα με τα μάτια. Ο κύριος Μητσοτάκης από την πρώτη μέρα για να σταματήσει τις συζητήσεις που ήδη είχαν ξεκινήσει, λέει: εγώ με τον Βελόπουλο δεν συνεργάζομαι. Εγώ όχι, το πότε αντιστρέφω. Πότε εγώ το είπα. Το αντιστρέφω το πρώτα εγώ το είπα. Συνεργάζεστε με τη Νέα Δημοκρατία. Πρώτα εγώ τοποθετήθηκα λέγοντας ότι με τη Νέα Δημοκρατία δεν πρόκειται. Ωραία. Να συνεργαστώ ποτέ. Το ξαναλέτε σήμερα 20. Με απόλυτη βεβαιότητα. 5 μέρες με μετά. Με απόλυτη βεβαιότητα, γιατί σας είπα, δεν προκρίνω την πολιτική σύμπλευση, αλλά την ηθική στην πολιτική. Και ο συγκεκριμένος άνθρωπος φέρθηκε και φέρεται ανήθικα. Δεν φέρεται ηθικά. Έχω δώσει εντολή στα παιδιά, στους υποψήφιους βουλευτές, να μην ασχοληθούν με τα προσωπικά του κ. Μητσοτάκη. Ούτε με τις ζήμες και τα δωράκια που έπαιρνε. Τίποτα. Κομμένα τους λέω. Θα μιλάτε πολιτικά. Αυτός βάζει τα δικά του τρόλ και τα δικά του site σε επίπεδο προσωπικό. Όπως. Σου είπα. Όταν λέω. Α, ότι δεν έχετε καθαρό. Βάζουν τη δηλώση του Κάνα Τζαφέρη κατά το παρελθόν. Βάζουν τα χειρόγραφα. Άλλη ιστορία αυτή. Δηλαδή, προσπαθούν να. Τι είναι αυτή η ιστορία. Κάποιος που δεν έχει δει την εκπομπή. Έχω μιλήσει δημόσια, άκουσα να δεις τώρα. Μπορεί να πιστεύει ότι πράγματι. Πώς εξελίχθηκε αυτή η ιστορία. Σε επιστημονικό πεδίο και επίπεδο, διότι εγώ έχω σπουδάσει αρχαιολογία και ιστορία. Στις βιβλιοθήκες στο Άγιο Όρος, στην Κωνσταντινούπολη, στην Πέργαμο, στην Αλεξάνδρεια, στο Βατικανό ακόμη και σήμερα,
Υπάρχουν διάφορα χειρόγραφα. Έτσι αποκαλούνται επιστημονικά. Χειρόγραφο δεν σημαίνει ότι το έγραψε ο συγκεκριμένος αρχαίος συγγραφέας, γιατί είναι αντέγραφα, τα παίρνω μοναχώς και τα καθαρόγραφα για να μην χαλάσουν. Ένα παρόμοιο χειρόγραφο ή παρόμοια χειρόγραφα υπάρχει στη Μονή Διονυσίου. Είχα ένα βιβλίο, είχα την ατυχία, όχι δικό μου, ενός θεολόγου να το παρουσιάσω στην εκπομπή μου. Το παρουσίασα, πραγματικά αυτή είναι, πραγματικότητα αυτή είναι. Μέσα στα χειρόγραφα είχε και τα χειρόγραφα των συγκεκριμένων επιστολών που αναφέρονται ως επιστολές του Ιησού. Δεν είναι δικά μου εφευρήματα, τα βρήκα εγώ. Στη Μονή Διονυσίου υπάρχουν. Τα βρήκε ο θεολόγος, τα έκανε σε βιβλίο και τα παρουσίασα. Τώρα, αν πάω στην βιασύνη μου να παρουσιάσω το προϊόν, τη λεκτική μου αστοχία, είπα ότι είναι ιδιόχειρα. Γιατί αυτό είπα. Έτσι. Το πήρα σημαία 5-6 φορές το είπα και το έκανα σημαία. Εντάξει, τι γίνεται. Αν στα 30 χρόνια που κάνω τηλεόραση κάθε μέρα, 2 ώρες εκπομπή, 2 διαφορετικές εκπομπές, έχω κάνει και 10-15 λεφτά που έχω κάνει. Εντάξει. Αλλά εγώ τουλάχιστον δεν έπαιρνα δώρα από τη Siemens, ούτε ο μπαμπάς ήταν στο τάξη. Ο πατέρας μου δούλευε στα θρακοριχεία στη Γερμανία. Δούλευε σε 2.000 μέτρα κατά από τη γη για να βγάλει μεροκάμα κατά ίσα εμένα. Έτσι, αυτή είναι η ποιοτική μας διαφορά με τον κ. Μητσοτάκη. Ότι εγώ από μικρός έμαθα να δουλεύω, αυτός από μικρός έμαθα να περιμένει να γίνει πρωθυπουργός. Έχει μια διαφορά, ξέρεις. Η ειδοποιώση διαφορά είναι αυτή ακριβώς. Άλλο να περιμένεις να γίνεις πρωθυπουργός και άλλο να δουλεύεις για να γίνεις κάτι. Όπως εσύ που δουλεύεις καθημερινά. Θέλω να πω λοιπόν το εξής. Σαφώς έχω κάνει λάθη στην πορεία της ζωής μου. Με την έννοια ότι σε μια εκπομπή θα κάνεις λεκτικά λάθη. Είναι δεδομένο αυτό. Αλλά δυστυχώς για την επιστήμη της βιζοντανολογίας. Τα συγκεκριμένα αναφέρονται ως χειρόγραφα και κοντάκια. Έτσι λέγονται. Δεν μπορώ να τα ονομάσω εγώ διαφορετικά. Αν πας δηλαδή σε έναν επιστήμονα βιζοντανολόγο, σου πει ναι, όντως λέγονται χειρόγραφα και κοντάκια. Έτσι τα παρουσίασα. Λοιπόν, και το έκαναν διασταλτικά οι άλλοι ότι έλεγαν ότι είναι χειρόγραφο του ιδίου. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε να δούμε την ουσία αυτής της πολιτικής αντιπαράθεσης. Είπατε λίγο πριν ότι και ο ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Δημοκρατία έχουν ένα copy-paste πρόγραμμα, γιατί ουσιαστικά τους έρχεται απ' έξω, είναι οι παραγγελίες των δανειστών μας, έτσι. Είτε τους πούμε τροϊκανούς, είτε οτιδήποτε άλλο. Εσείς έχετε πρόγραμμα για την οικονομία. 290 σελίδες βήμα-βήμα για το πώς θα ξεκινήσει η αγροτοβιομηχανική επανάσταση στην Ελλάδα. Και η κτηνοτροφική βιομηχανική επανάσταση στην Ελλάδα. Ακριβώς, βήμα-βήμα. Όχι αφηρημένα. Συγκεκριμένα και συγκροτημένα πώς μπορεί να γίνει αυτό. Κοίταξε, έχεις ένα άνθρωπο απέναντι. Ως γέφυρα της τέταρτης βιομηχανικής επανάστασης. Ως αντίληψη. Πρωτογενής τομέας και τεχνολογία. Ως αντίληψη ότι ο πολιτικός πρέπει να προβλέψει εξελίξεις. Και είναι γνωστό σε όλους τουλάχιστον που ασχολούμαστε με τα κοινά. Γιατί για την Ολλανδία που λέγαμε, την έχουν βάλει την τέταρτη βιομηχανική επανάσταση στον πρωτογενή τομέα και έχουν αυτές. Μα είναι λογικό. Όταν έχει 160 στρέμματα θερμοκήπιο, είναι λογικό. Αλλά αυτό το θερμοκήπιο για να γίνει δανειοδοτήθηκε από μια τράπεζα η οποία ήταν κρατική, ιδιωτική με πολύ χαμηλό επιτόκιο. Υπήρξε η αναπτυξιακή τους προοπτική. Άρα όλη η αλυσίδα λειτουργήσε για να πάμε στην Ελλάδα. Δεν είναι όλη η αλυσίδα. Θα σου πω τι συμβαίνει στην Ευρώπη σήμερα. Σκοτώστε τον Νότο για να υπάρχει ο Βορράς. Αυτή είναι η Ευρώπη σήμερα. Σκότωσαν τον Νότο για να υπάρχει η Βόρεια Ευρώπη. Ποια είναι η Ολλανδία. Ένα έδαφος πλημμυρισμένο από νερά είναι. Τι είναι η Ολλανδία, ρε παιδιά. Και μου παράγει τα 316 δισεκατομμύρια ευρώ προϊόντα εξαγωγήμα. Ποια είναι η Ολλανδία, μια Πελοπόννησο και λίγο μεγαλύτερη, από Χριστός και Παναγία. Απλά δολοφονήθηκε ο Νότος. Εγώ ακούω όλο και περισσότερα Ελληνόπουλα να πηγαίνουν εκεί για τα μεταπτυχιακά. Ναι, γιατί χρειάζεται. Είναι η Ολλανδία, η Νέα Μεγάλη Βρετανία, είναι η Ολλανδία. Η Ολλανδία ήδη έχει ζητήσει σε επίπεδο ναυπηγικής και επισκευαστικής ναυπηγείων άτομα καταρτισμένα. Τα ζητάει, βγάζει αγγελίες. Αυτό σημαίνει τι, αφού σου λέει που είναι. Είμαστε ένας λαός ναυπηγών, ρε παιδί μου. Δηλαδή, δες τα προτερήματα του Έλληνα. Μέσα από αυτά τα προτερήματα μπορείς να φτιάξεις την Ελλάδα. Δηλαδή, δεν μπορώ να σου πω να καταλάβεις τα σποράδες. Επειδή λατρεύω το πήλιο, ας πούμε, το θεωρώ εκπληκτικό όρος. Σποράδες και πήλιο. Το πήλιο έχει 2.270 αυτοφυή βότανα φαρμακευτικά, αγαπητέ μου φίλε. Τα οποία θα μπορούσαν να γίνουν από την ομαρχία, την περιφέρειά σας, θέλετε την αντιπεριφέρειά σας, να γίνουν αυτό που λέω εγώ, τα εξωστρεφή σου προϊόντα. Καλός είναι ο τουρισμός. Αλλά όταν ο τουρίστα σου τρώει όλα εισαγόμενα τα προϊόντα που έχει στο ξενοδοχείο, είναι λογικό ότι δεν μένει τίποτα στον τόπο σου. Είναι η διαφορετική αντίληψη που έχουμε εμείς για την οικονομία. Και πρόκριμα για μένα είναι η αισθητική που έχω να μπορώ να προβλέπω αυτό που θα έρθει. Δηλαδή, όταν έχω το 7, 8, 9 με στη Βουλή έλεγα για τα πετρέλαια και το φυσικό αέριο, αγαπητέ φίλε και συνάδελφε, όλοι με κοροϊδεύαν. Ο μοναδικός βουλευτής από το 1974 που τόλμησε να μιλήσει για πετρέλαια και φυσικό αέριο στο κοινοβούλιο επισήμως ήμουν εγώ. Και όλοι με λιδωρούσαν. Και εδώ στον ψηφοφόρο της Νέας Δημοκρατίας. Πάει και ψηφίζει αυτόν που του έκρυβε την ύπαρξη των πετρελαίων ή του έλεγε ψέματα. Και δεν ψηφίζει έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει κανένα συμφέρον, αλλά του έλεγε ότι υπάρχει πλούτος τεράστιος. Και σήμερα ο πλούτος αυτός, αν ξεκινούσαμε το 7, 8, 9, δεν θα φτάναμε στο σημερινό. Δεν θα πτωχεύαμε. Θα ήμασταν ισχυροί. Φτάνει ένα σημείο παρά ένα τώρα η Τουρκία, αν θέλει να μπει στο κόλπο όπως και η Αγγλία. Γιατί κινδυνεύουμε και με πόλεμο.
Γιατί ο οικονομικός πόλεμος υφίσταται στην παρούσα φάση. Το να μπαίνει ένα γεωτρύπανο στην περιοχή σου είναι ένας οικονομικός πόλεμος και ένας γεωστρατηγικός πόλεμος. Το αν φτάσουμε σε στρατιωτικό πόλεμο, αυτό το απευχόμαστε όλοι. Πόλεμο δεν θέλει κανένας, προς Θεού, έτσι. Αλλά πρέπει να είμαστε έτοιμοι για όλα. Το επαναλαμβάνω. Σας φοβίζει αυτή η ιστορία? Πολύ. Η ανικανότητα της ελληνικής ηγεσίας. Να σα δώσω ένα παράδειγμα. Όταν ακούω τον Μητσοτάκη και τον Κουμουτσάκο να μου λένε το διεθνές δίκαιο, οι εταίροι μας, η Ευρωπαϊκή Ένωση, γελάω. Είναι για γέλια οι άνθρωποι και ο Τσίπρας. Είναι για γέλια. Άκουσε για να καταλάβεις γιατί είναι για γέλια. Τουρκία. Το 65% των επενδύσεων στην Τουρκία είναι γερμανικές, ιταλικές, γαλλικές. Για να καταλάβουν οι τηλεθεατές σου και εσύ ξέρεις, φαντάζομαι έτσι κι αλλιώς, τι πέτυχε η Γερμανία, να κάνει δουλοπαρικία την Τουρκία με φτηνό εργατικό προσωπικό και να κάνει ειδικές εμπορικές συμφωνίες Ευρωπαϊκής Ένωσης της Τουρκίας, άκου τώρα, για αδασμολόγητα προϊόντα. Γι' αυτό και αγοράζουμε εμείς ψάρια από την Τουρκία ή αγοράζουμε κλωστοφορικά ή ρούχα κτλ. Φθηνά από την Τουρκία, γιατί δεν βάζουμε δασμούς. Αυτή είναι η συμφωνία. Γιατί το κάνει η Γερμανία αυτό όμως? Πότε χτυπά την ελληνική οικονομία, γιατί αναγκαζόμαστε να φέρουμε πατάτες από την Τουρκία, κρεμμύδια ή σκόρδα πολύ φθηνότερα. Και δεύτερον, γιατί ήθελε τα προϊόντα που παράγει η Γερμανία στην Τουρκία, που είναι η Mercedes, έχει αυτοκίνητα, τα κατασκευάζει. Έχει τηλεοράσεις τις γερμανικές. Η Siemens έχει δικό της εργοστάσιο στην Τουρκία. Αυτά φεύγουν αδοσμολόγητα από την Τουρκία. Χαμηλό κόστος παραγωγής, χωρίς δασμούς και εφορία, γιατί άμα τα έχει στην Κίνα θα πρέπει να προλογηθούν. Τι κάνει λοιπόν, και θα επιβάλλει κυρώσεις τώρα η Γερμανία στην Τουρκία οικονομικές. Δηλαδή, δασμολογικές για να τελειώσει τη δική της οικονομία ή η Ιταλία ή η Γαλλία. Ποιο κοροϊδεύει? Θα επιβάλλει κυρώσεις. Να σου πω ότι θα πει μόνο. Με τα διαβατήρια μπορεί να πει ότι δεν μπορεί να παίζει με διαβατήριο τουρκικό πλέον στην Ευρώπη. Να είχαμε να λέγαμε. 70 εκατομμύρια Τούρκοι πηγαίνουν και διαφέρονται να πάνε στην Ευρώπη. Παραμύθια της χαλιμάς. Δηλαδή, όταν βγαίνει ο πολιτικός, ο πρωθυπουργός και σε κοροϊδεύει φορά παρτίδα, σου μιλάει για το διεθνές δίκαιο, για τους εταίρους σου και δεν σου λέει ότι δεν μπορούν να επιβάλλουν μέτρα, γιατί αν τα επιβάλλουν μέτρα οι Ευρωπαίοι, είναι σαν να χτυπάνε τα πόδια τους. Αυτό αποδεικνύει, αγαπητέ μου φίλε, ή ότι μας λένε ψέματα συνεχώς, ή την ανικανότητά τους. Εκεί απευθύνομαι στον ψηφοφόρο και σου λέω τη λογική να βάλω και να ψηφίσουν 7 Ιουλίου Ελληνική Λύση. Γιατί εμείς λέμε πραγματικά τι συμβαίνει. Δεν κοροϊδεύουμε κανέναν. Όταν λέτε σας φοβίζουν αυτοί οι χειρισμοί, αυτοί είναι στο πολιτικό επίπεδο. Είναι στο διπλωματικό, ας πούμε. Φοβάμαι ότι αν πάω στο Καστελόριζο δεν είναι. Ήδη έχουμε στείλει 2-3 πλάι δικά μας και καλά κάναμε. Έτσι στο Καστελόριζο. Φοβάμαι ότι μπορεί να κλιμακώσει η Τουρκία. Δεν ξέρω αν τον Ερντογάν τον βολεύει αυτό, αλλά αν χάσει και τις εκλογές που έρχονται. Στην Κωνσταντινούπολη τη χάσει ωραία τελειωτικά. Που όλα δείχνουν ότι τη χάνει. Καλά, στην Τουρκία είσαι, ποτέ δεν ξέρει. Η κάλπη και γεννάει πολύ περίεργα πράγματα. Βάζει το η δημοκρατία εκεί και ξεχυλίζει. Θα σου πω το εξή. Φοβάμαι περαιτέρω κλιμάκωση. Βλέπει ότι οι Βρετανοί μα άδειασαν. Γιατί θέλουν να μπουν στα ανεργικά για αυτοί. Γιατί πήγαν μόνο οι Αμερικανοί. Οι Ιταλοί το ίδιο. Έφυγαν την περιοχή. Εγώ δεν βλέπω κανένα Αμερικανικό πλοίο κοντά στο πορθητή να τριγυρνάει. Για να πει ότι φύγεται από εδώ. Δεν βλέπω κανένα Ισραηλινό πλοίο γύρω-γύρω. Δεν βλέπω και ελληνικά πλοία. Αυτό με φοβίζει. Άρα λοιπόν βλέπω ότι οι φίλοι μας έχουν λίγο κοντά και μακριά. Μας χρησιμοποιούν. Άρα από την απόψινη σύνοδο κορυφής κρατάτε μικρό καλάθι, δεν περιμένετε πολλά. Θα το δεις. Μα τι να περιμένω, σου λέω αν θα επιβάλλουν μέτρα κυρώσεις οικονομικές. Θα είναι τέτοιες. Θα είναι τέτοιες. Διαβατήριο, ξέρω εγώ... Ασπιρίνες. Γιατί αν επιβάλλουν. Αλλά το να διακόψουμε τις διαπραγματεύσεις για την Τελωνιακή Ένωση. Ποια τελωνιακή? Σε μια καθημαγμένη οικονομία της Τουρκίας. Ποια τελωνιακή εσύ, δεν καταλάβες. Μας λένε ψέματα. Μα η Τουρκία εξάγει προϊόντα χωρίς δασμούς. Τελωνιακή Ένωση τι σημαίνει, ξέρεις? Ότι δεν έχω σύνορα για Τελωνία για να λέγουν τα προϊόντα που κάνουν ανταλλαγές. Αφού περνάνε έτσι τρανζιτ. Δεν τα λέει κανένας. Σκόρδα Τουρκία τρώω, το ξέρει. Κρεμμύδια Τουρκία τρώω. Σκόρδα. Λέμε εμεί, παιδί μου. Δηλαδή αυτό πράγμα δείχνει τι, ότι δεν έχουν δασμού. Και έτσι χτυπάμε. Άκου τώρα. Άκου για να καταλάβεις το έγκλημα που γίνεται με τους ψαράδες μας, γιατί το ξέρεις εσύ λόγω του Βόλου και της περιοχής. Οι Τούρκοι μπορούν να αλλιεύουν στο Αιγαίο ελευθέρως. Δεν έχουν οδηγίες που τους απαγορεύουν. Στους Έλληνες ψαράδες όμως απαγορεύεται σε συγκεκριμένες περιόδους να ψαρεύουν, γιατί είναι κοινοτική οδηγία για να μην υπάρχει υπεραλίευση. Ορθόν. Βγαίνει ο Τούρκος λοιπόν. Ψαρεύει ό,τι κουστάρει, πάει στην Ατάλεια στη Σμύρνη. Τα βάζει εκεί σε ειδικά φορτία, έρχεται ο Έλληνας, τα παίρνει επειδή δεν υπάρχει δασμός, τα φέρνει στην ηθιαγορά εδώ στην Αθήνα και τα μεταφέρει ως ελληνικά ψάρια στο εξωτερικό. Και τα πουλάει ως ελληνικά. Αυτή είναι μια τεράστια κομπίνα. Χάνουμε εφορία, χάνουμε ΦΠΑ, χάνουμε δασμούς. Κανείς δεν το έχει ελέγξει. Και ο ψαράς ο κακομοίρης ο Έλληνας πεινάει, ο εχθεί ο καλλιεργητής. Πεινάει. Δηλαδή είναι απλά πράγματα και τι θα έκανα εγώ για τις βραχονισίδες μας. Πώς θα αποκτούσαμε με πάση οικονομική ζωή. Θα άφηνα να γίνουν εχθειοκαλλιέργειες στην περιοχή. Αυτό που κάνουν οι Τουρκοί από απέναντι. Μάλιστα. Δηλαδή υπάρχουν λοιπόν, λύσεις, μια δεν υπάρχουν. Πάμε να κλείσουμε την κουβέντα μας με την Χρυσή Αυγή, η οποία δηλώνει δημοσίως ότι θα ανακάμψει. Ήταν μια προσωρινή
κακή της δεν επίδοση. Δεν θέλω να κάνω ούτε διάλογο με τη Χρυσή Αυγή, γιατί αυτό επικαλέσει και η κυρία Στάι. Δεν ότι, ποτέ... ότι είστε συγκοινωνούντα δοχεία. Τις ανοησίες, κυρία Στάι, όταν. Άκουσα να δεις. Κάθομαι και βρίζω όλη μέρα τον Νικολακόπουλο. Όλη μέρα. Είναι ψεύσε να πάτε ο ένας ναζιστής. Και την ίδια ώρα μετά από 5 λεπτά χρησιμοποιώ το ότι έχει πει ο Νικολακόπουλος εναντίον εσού. Αυτό έκανε Στάι. Ενώ λέει ότι οι ναζιστές είναι ψεύτες, είναι τόνα ναζιστές κτλ. Χρησιμοποίησε δήλωση ενός ναζιστή εις βάρος μου. Και εγώ είχα διάλογο με τους ναζί, δεν θα κάνω ποτέ στη ζωή μου. Η αλήθεια είναι ότι όταν έκανα το δελτίο στο Έξτρα, μας είχαν στείλει χαρτί στη διοίκηση ότι πρέπει να τους παρουσιάζουμε έτσι, ποσοστία. Έτσι. Η διοίκηση δεν τους έβγαζε. Δελτίο παρουσίαζα εγώ. Και μου τηλεφώνησε μια μέρα Παναγιώτο και μου λέει: σε παρακαλώ, βγάλω το διοίκηση. Τον πέτρε μια φορά στο Κολωνάκι, όχι στο Κολωνάκι, κάπου αλλού. Διοίκηση του λέγα. Αυτό δεν σημαίνει κάτι άλλο. Απλά επειδή οι άνθρωποι αντιλαμβάνονται τελειώνουν πολιτικά, προσπαθούν να πούν το παραμικρό όπως κάνει και η Δημοκρατία ή το οτιδήποτε. Δεν με απασχολεί αυτό. Δεν θέλω να κάνω διάλογο με τη Χρυσή Αυγή. Δεν υπάρχει λόγος. Στους ψηφοφόρους της Χρυσής Αυγής απευθύνομαι και τους λέω: δεν είστε ναζιστές, είστε Έλληνες πατριώτες. Ψηφίστε οποιοδήποτε άλλο κόμμα. Είστε, δεν λέω ελληνική λύση. Οποιοδήποτε άλλο κόμμα για να ησυχάσει ο τόπος από τους Ναζί. Να εξαφανιστούν οι ναζιστές από τη χώρα μας. Είναι ειλικρινά το λέω αυτό. Κοιλίδα στη δημοκρατία μας η ύπαρξη των ναζιστών. Ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Και να σου πω και κάτι απλό για να καταλάβεις, οι περισσότερες Χρυσής Αυγής στις ευρωεκλογές πήγαν και ψήφισαν Νέα Δημοκρατία. Και αποκαλεί εμάς ακροδεξιούς ο κ. Μητσοτάκης, όταν οι Χρυσαυγίτες ψηφοφόροι ψήφισαν Νέα Δημοκρατία. Υπάρχει μια αντίφαση. Ευχαριστώ θερμά. Εγώ σας ευχαριστώ. Τα λέμε ξανά μέχρι τις εκλογές. Εγώ σας ευχαριστώ. Εκλογές. Και περιμένω να έρθει ο Ιούλιος Σάφος να έρθω και στη Σκιάθο να κάτσουν 5-6 μέρες να ηρεμήσω. Αν μπορέσω βέβαια, γιατί κάποτε δεν ξέρεις. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις. Επιστρέφουμε και με τον Παναγιώτη Λαφαζάνη σε λίγο.